Η βελανιδιά της ραφίνας, δρύς δηλαδή, φυτό της οικογένειας των φυγοειδών, στο οποίο περιλαμβάνονται 531 είδη. Είναι το κατεξοχήν δέντρο των δασών. Η συγκεκριμένη ανήκει στο είδος της σήμερης βελανιδιάς, που μπορεί να φτάσει σε ύψος τα 30 μέτρα. Εάν οι υπολογισμοί μου είναι σωστοί, αυτή είναι λίγο πάνω από τα 20 μέτρα. Βρίσκεται πάνω στον κεντρικό δρόμο που οδηγεί στη Ραφίνα, ερχόμενη από Αθήνα. Για την ηλικία του, υπάρχει μια σύγκριση των διαστάσεων του συγκεκριμένου δέντρου με τις διαστάσεις δέντρου βελανιδιάς άλλου είδους βέβαια, τη Δεσκάτη Γρεβενών, που έχει δεντροχρονολογηθεί από ειδικούς ως ηλικίας 1350 ετών. Σε όλες τις συγκρίσεις μεγεθών με τη βελανιδιά της Δεσκάτης, η βελανιδιά της Ραφίνας υπερτερεί. Συνεπώς, τα 700 με 750 έτη που λένε οι παλιοί ραφινιώτες, ίσως να είναι λίγα, ποιος ξέρει. Εδώ στο νήσιο του από κάτω, σύμφωνα με προφορικές ιστορίες, ξεκουράστηκαν και δροσίστηκαν διάφορες προσωπικότητες της ελληνικής ιστορίας. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο Άρης Βελουχιώτης. Σύμφωνα επίσης με μαρτυρίες των κατοίκων της περιοχής, ακόμη και οι Γερμανοί, οι κατακτητές που δεν νοιάζονταν για τίποτα, φύλαγαν το δέντρο για να μην κοπεί. Μια βελανιδιά που ίσως έζησε ως νεαρό φυτό την κατάκτηση της Αττικής από τους Φράγκους. Ίσως έζησε την άφιξη των διωκόμενων Αθηναίων την εποχή του Χασεκή. Σίγουρα πάντως έζησε την άφιξη των προσφύγων από τη Μικρά Ασία, αφού το διηγούνται οι ίδιοι. Έζησε επίσης την παραθεριστική ανάπτυξη των δεκαετιών του 50, του 60 και του 70. Έζησε την κατασκευή του αεροδρομίου, την κατασκευή των ασφαλτοδρόμων, το διαρκές πηγενέλα των λεωφορείων, τα σύγχρονα μποτιλιαρίσματα των αναχωρούντων ή αφιχθέντων στο λιμάνι της Ραφίνας. Βλέπει χιλιάδες ανθρώπους να περνάνε καθημερινά από μπροστά της. Ο Δήμος Ραφίνας Πικερμείου, όπως βλέπετε στο βίντεο, έχει κάνει ενέργειες αντιστήριξης των κλαδιών της. Επίσης, το 2020 ξεκίνησε τις διαδικασίες για την ανακήρυξη της βελανιδιάς ως μνημείο της φύσης. Δεν γνωρίζω την τύχη αυτών των ενεργειών. Πάντως το δέντρο αυτό έχει ανακηρυχθεί μνημείο από το Υπουργείο Πολιτισμού.